Ωραία, ευχαριστώ πολύ τον κύριο Δήμαρχο. Είναι το λόγο. Λοιπόν, κύριε Δήμαρχε, είπατε κάποια πράγματα. Επειδή αυτοί οι άνθρωποι παροτρύνθηκαν από τις δικές σας υπηρεσίες σχετικά με το να μπουν σε αυτή τη διαδικασία. Μην συνεχίζετε. Και φυσικά στη λογική που έπρεπε να πάρουν ένα δάνειο. Μην συνεχίζετε. Μπορώ να μιλήσω? Όχι, δεν μπορείτε. Γιατί δεν μπορώ? Κατά αυτόν τον τρόπο δεν μπορείτε. Είναι συνταγματικό μου δικαίωμα να μπορώ να μιλάω. Ποιον προσβάλλετε? Προσβάλλετε. Δεν προσβάλλα. Θα προσέχετε πώς τοποθετήσετε. Προσέχω πάρα πολύ καλά τα λόγια μου. Δεν είναι προσβολή, το παροτρύνω. Στην υπηρεσία που του είπε θες δεν θες πάρτο. Θα σας πω. Άμα θέλετε αφήστε μας να σας πούμε τι έχουμε μάθει και από τους κατοίκους τους ίδιους. Και πριν και τώρα. Και τους ίδιους τους κατοίκους, έτσι. Εντάξει. Αυτή τη στιγμή λοιπόν υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι τότε κλείναν το 18ο έτος ηλικίας τους που όντως, όπως λέει ο νόμος, μπορούν να προχωρήσουν στη σύναψη αυτής της δανειακής σύμβασης. Αυτό που κάλυπτε το κράτος ήταν το ποσό του δανείου, για να γνωρίζετε, και όχι το που κάλυψε τελικά και που οι τράπεζες το πήραν από το κράτος και όχι τους στόχους. Όμως αυτά τα χρέη πήγανε σε φορείες οι οποίες κυνηγάνε τους κατοίκους. Αυτό που εμείς λέμε είναι, και ποια είναι η βοήθεια που θα μπορούσε να δώσει ο Δήμος, είναι η εξής, αφού θέλετε να σας δώσουμε και την πρόταση. Καταρχήν, αυτό που έχει ζητηθεί και από όλους τους τσιγκάνους που πήγαμε μαζί στο Υπουργείο Οικονομικών και στη Γενική Γραμματέα και ο πρόεδρος της ΕΛΑΜΠΑΣΕ είναι το γενναίο κούρεμα αυτού του δανείου. Γιατί δεν υπάρχει δυνατότητα να πληρώσουν άνθρωποι, εδώ άνθρωποι που παίρνουν κανονικό μισθό δεν μπορούν να πάρουν δάνειο άμα χρωστάνε, να πληρώσουν αυτό το δάνειο. Άρα αυτό που ζητάμε είναι ένα πολύ μεγάλο κούρεμα του δανείου. Και αυτό που ζητάνε και οι κάτοικοι και όλοι οι τσιγκάνοι σε όλη την Ελλάδα. Όχι μόνο στην Αγία Βαρβάρα, σε όλη την Ελλάδα. Μιλάμε για εκατοντάδες οικογένειες. Οπότε, αυτό που ζητάμε είναι η στήριξη στο κούρεμα του δανείου, γιατί αυτό το πράγμα θέλουμε να είναι μια απόφαση της κυβέρνησης προς τη συγκεκριμένη κατηγορία ανθρώπων, μακροχρόνιες δόσεις για να μπορούν να τις αποπληρώνουν, να μπορέσει να υπάρξει στήριξη, γιατί η στήριξη θα βάλει τον νοικοκυριά και τα 7 βήματα που λέει τώρα το Υπουργείο, σε κάποιο σημείο, άμα δείτε την πλατφόρμα, μπείτε να το ψάξετε, λέει εκχώρηση του σπιτιού του κατοίκου στο κράτος και να πληρώνει ενίκιο και αν χαθεί ένα ενίκιο χάνει τα πάντα. Δεν σας το λέω, εντάξει, για να ξέρετε κι εσείς, για να μην έρχονται, γιατί λέτε την νομική σας. Είπα μια πρόταση, δεν ξέρω αν ακούσατε, είπα μια πρόταση και δεύτερο είναι ότι χρειάζεται η στήριξη σε αυτούς τους ανθρώπους. Δηλαδή, έχετε ένα ΚΕΠ για παράδειγμα, χρειάζονται αυτοί οι άνθρωποι δεν ξέρουν πώς να συμπληρώσουν τις αιτήσεις τους. Δεν ξέρουν πώς θα βγάλουν μια αίτηση ευάλωτου νοικοκυριού. Υπάρχει άνθρωπος που ήρθε εδώ και δεν το ξέρει. Εδώ δικηγόρους σου δίναμε. Ωραία. Σας το λέω ότι δεν το ξέρουν. Οι άνθρωποι δεν γνωρίζουν γράμματα και χρειάζονται βοήθεια προς αυτήν την κατεύθυνση. Δεν λέω μόνο να κατέβετε σε μια διαδήλωση, που καλό θα ήταν, δεν είναι άσχημο, αλλά ότι οι άνθρωποι αυτοί δεν έχουν πολλοί από αυτούς εργασία. Ακόμα και δόσεις να τους δοθούν, δεν μπορούν να τις πληρώσουν εύκολα. Που σημαίνει ότι πρέπει να δείτε και με το Υπουργείο Εργασίας αν μπορεί να υπάρχει κάποιο πρόγραμμα στήριξη αυτών των ανθρώπων και με εργασία, για να μπορέσουν να αποπληρώνουν το δάνειο. Αυτή τη στιγμή λοιπόν, να ξέρετε, υπάρχουν δάνεια τα οποία έχουν έρθει κατασχετήρια σε κατοίκους. Που σημαίνει ότι αν αρχίσουν να γίνονται πληστηριασμοί και πετάγονται οικογένειες έξω, γιατί μιλάμε για ολόκληρες οικογένειες, πολυμελείς, θα υπάρξει σοβαρό πρόβλημα σε όλη την Αγία Βαρβάρα, όχι μόνο στο συγκεκριμένο κάτοικο που θα έχει θέμα. Εμείς λοιπόν, σαν Λαϊκή Συσπήρωση, τους στηρίζουμε τους ανθρώπους και καλούμε και εσάς να πάρετε κάποια μέτρα να τους στηρίξετε αυτούς τους ανθρώπους, γιατί πραγματικά υπάρχει πάρα πολύ σοβαρό πρόβλημα. Τα χαρίζουμε τα δάνεια εμείς. Ορίστε. Τα χαρίζουμε. Ακούσατε τι είπα. Είπαμε γενναίο κούρεμα. Το καταλαβαίνετε αυτό? Να πιέσετε την κυβέρνηση που έχετε επαφές για γενναίο κούρεμα. Αυτό λέμε. Μα τι είναι αυτό το πράγμα τώρα? Δεν είπα να τα χαρίσετε, δεν είναι δικό σας το δάνειο να το χαρίσετε. Αλλά από τη στιγμή που παροτρύνατε να μπείτε σε ένα πρόγραμμα, καλό θα είναι να στηριχτούν οι άνθρωποι. Αυτό ζητάω. Ακούστε λίγο. Ακούστε λίγο. Όχι, σε όλους τα χαρίσουμε. Και το δικό μου που πληρώνω το χαρίσουμε. Σας παρακολουθούν οι κάτοικοι αυτή τη στιγμή. Φυσικά με παρακολουθούν. Και εσάς όμως παρακολουθούν. Είστε υπεύθυνοι και εσάς παρακολουθούν όμως. Ακούστε λίγο το εξής. Εμείς είμαστε υπεύθυνοι σε τι?
Τι είναι αυτά που λέτε. Ακούστε λίγο. Αυτό που είπατε. Όσο υπεύθυνος είμαι εγώ, αλλά εγώ σας και εσείς με αυτά που λέτε. Εμείς παλεύουμε δίπλα στους κατοίκους μαζί με τους κατοίκους για να μην χάσουν τα σπίτια. Ζητάμε τη στήριξη και του Δήμου προς τους κατοίκους. Ο κύριος Δήμαρχος έχει το λόγο. Ακούστε λίγο. Το είπα και προηγουμένως. Δηλαδή, αν θέλουμε εδώ να κάνουμε, ας πούμε, μία επίδειξη, ξέρω εγώ, αγωνιστικότητας κλπ. Να την κάνουμε. Σε παρακαλώ πολύ, σταμάτα λίγο και εσύ το